Σήμερα είναι μεγάλη γιορτή, είναι το Eid al-Adha που θυσιάζουν αρνιά. Βλέπουμε εδώ ακονίζει το μαχαίρι αυτός που θα το σφάξει. Μας έχουν προσκαλέσει σε αυτό το σπίτι για να γιορτάσουμε μαζί τους, να μας φιλοξενήσουν εδώ. يلا حسين وجهاد مرمز انتو يلا قرقر متشجع عبد فقر راسك يلا قرقر صحيح مرمز انتو انا خلاص خطوه قلت باذن الله اوريك وخر لك يا ربي من صار لكن خلاص يلا يلا Πρέπει να βγάλει όλο του το αίμα πρώτα, γιατί εδώ πέρα οι μουσουλμάνοι τα τρώνε χαλάλ όπως λένε, δηλαδή χωρίς το αίμα. Πρέπει να φύγει το αίμα από το ζώο για να φάνε το κρέας του.
Σήμερα κάνουμε εξερεύνηση στην Κάσμπα Ταουρί, στην Ουαρζαζάτ. Άμα μπορείτε πείτε και εσείς τόσο γρήγορα. Ουαρζαζάτ. Ταουρί. Το ταουρίρτι είναι εύκολο. Βλέπουμε ότι κάποια τμήματα της Κάσμπα είναι φτιαγμένα μόνο για ανθρώπους σαν εμένα, δηλαδή ύψος κάτω του 1,60. Βέβαια τα Ναι. σκαλιά, εντελώς παράξενα, είναι πάρα πολύ ψηλά. Το ταβάνι χρησιμοποιούν καλάμια για να φτιάξουν το δάπεδο του από πάνω ορόφου και δοκάρια ακόμα και από φοίνικα. Πού είναι ο φοίνικας? Καλά. Ψάξε, δεν θα τον βρεις. Νάτος ο φοίνικας. Τον βρήκε ρε το θηρίο. Αυτό εδώ το φρεάτιο, όπως μας είπανε, βοηθούσε παλιά για να αποκατεβάσουν πράγματα στην κουζίνα. Έξυπνη μαροκίνια, ναι, όχι, θα πάνε από τις κάλες. Τα ανοιγματάκια στις κάλες ήταν πάντα μικρά για προστασία από τα έξω βλέμματα, τα διάκριτα. Εντάξει, είχαν και γυναίκες μέσα, και μην το ξεχνάμε. Εκεί τα πιο μισηδυτικές βγαίνουν και στις κάμερες. Και εννοείται πάντα τα παραθυρόφυλλα ήταν συμπαγή. Άμα δείτε κάτι τα βάνια που έχει τώρα εδώ πέρα μέσα, θα πάτε πίσω. Δεν φτάνει που είχαν συμπαγή παραθυράκια, είχαν και κυκλειδώματα στα παράθυρα. Δηλαδή εντάξει, είπαμε προστασία, όχι και έτσι. Εδώ μόλις χάθηκα στην Κάσμπα, το βλέπουμε όλοι αυτό. Γαμώτα, δεν έχουμε βάλει και ένα χάρτη. Ναι, ξαναπεράσαμε από εδώ, σταματήστε. Όχι, από εδώ έχει τοίχο. Α, από εδώ. Εδώ άλλη πλέξη του πατώματος, αυτό τι. Εντάξει, η διακόσμηση στη δωμάτια ήταν χωρίς λόγια, όλα τα λεφτά. Όλοι ζαμάνοι θα λέμε. Και εννοείται τα χρώματα ήταν από φυσικά υλικά, δηλαδή το κίτρινο από σαφράν, το κόκκινο από παπαρούνα. Και εδώ είναι η σάλα των επισκέψεων, όπως βλέπουμε, γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο. Εδώ βλέπουμε ότι ο μόνος υπαίθριος χώρος που είχαν τα σπίτια ήταν οι εσωτερικές αυλές. Κλεισμένα γύρω-γύρω εννοείται, με συμπαγές τύπου. Και εγώ κάθομαι στο μπαλκόνι και αφήνω τα μαλλιά μου μακριά για να τα ρίξει και να έρθει ο καλός μου. Έρχεται. Άρα. Särskilt det sådana Khadija. Särskilt det så. Särskilt så. ولا يكبكش Περάσαμε το πέρασμα Easy Eltitska, που
Και επειδή όποτε περνάμε από χωριά εμένα μου πιάνει μια λιγούρα, γιατί πάντα μυρίζουν οι ψισταριές, κάτσαμε να φάμε. Και θα φάμε κατσίν. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Πήραν φωτιά τα κάρβουνα. Ετοιμάζουν τα ταζίν. Τα ταζίν είναι αυτά τα κονικά σκεύη που βλέπετε. Κάθε εστιατόριο έχει το δικό του κρεοπωλείο. Με τα κρέατα σε κοινή θέα. Oui, die Jasmine and Foutini. En fait, she asked me that that's mama, we should open it. Ah, okay. Έχουμε έρθει στο νυχτερινό παζάρι του Μαρακές. Καλά, είναι διάσημο αυτό το παζάρι. Βλέπετε και γιατί, χαμός γίνεται. Έχει τα πάντα, με έχει πιάσει το καταναλωτικό μου πνεύμα εδώ πέρα. Άλλη φορά θα παρατσίσω τη μηχανή και θα έρθω με φορτηγό. Έχει κάτι μπαλαρίνες, τέλειο. Φανταστείτε τι χαμός γίνεται εδώ πέρα που έχει χαρακτηριστεί από την UNESCO ως χώρος προστατευόμενης πολιτιστικής κληρονομιάς. Εντάξει, εδώ είναι τα soft, έχει διάφορους πάγκους που πουλάνε φρεσκοστημένο χυμό, το πίνεις εκείνη την ώρα. Καλά μετά, αν δείτε τι γίνεται στη Τζίκνα, εντάξει, θα πάθετε πλάκα. Έχει διάφορες παρέες που στείλουν αυτοσχέδιες παραστάσεις. Έχει storytellers, έχει δακτυλουργούς, έχει βασικά είναι σαν κινούμενο τσίρκο. Εδώ είναι η μπάκι με τους ξηρούς καρπούς, εντάξει, για ώρα ανάγκης καλή είναι καφέ, αλλά πάμε στο ψητό κυριολεκτικά. Είμαστε στο Παλάτι Μπαχία και εδώ είναι τα διαμερίσματα της γυναίκας του Σουλτάνου, της Λάλα Ζινέμ. Βλέπουμε τι διακόσμηση έχουν και φοβερά υλικά. Όλα τα ταβάνια ξυλόγλυπτα, όχι σαν την τέντα που μου με τον Προχίδης. Το καταγγέλλω αυτό. Ένα ξυλόγλυπτο, ένα βιτρό κάτι, δεν μου έχει μέσα, τίποτα. Σπαθιάτικα. Βρε σου έχω τον ουρανό με τ' άστρα. Τι άλλο θέλεις για ταβάνι? Να, κάτι τέτοια μου λέει και με τον Μπάρι.
وما جاء شباب وما ذقنا ذاك الحال. ماما عمرهم شافوا ذلك. Πήραμε λάθος μονοπάτι, οπότε τώρα επιχειρούμε να σκαρφαλώσουμε αυτή τη βουνοκορφή για να βγούμε εκεί που το GPS μας δείχνει ότι πρέπει να πάμε, προς αυτή την κατεύθυνση δηλαδή. Πρέπει να σκαρφαλώσουμε προς τα δω, αν είναι προσπελάσιμα τα μέρη, και να βγούμε εδώ πέρα σε αυτή τη βουνοκορφή και να κατέβουμε από την άλλη. Να δούμε όμως αν περνιέται. Μετά από αρκετή ώρα, αφού η Χριστίνα σκαρφάλωνε έρποντας, έχουμε καταφέρει να ανέβουμε στη βουνοκορφή. Εδώ βρήκαμε αυτό το μονοπάτι που ελπίζουμε να μας οδηγήσει στο χωριό, όπως δείχνει και το GPS. Από αυτές τις κορυφογραμμές εδώ πέρα, που είναι γυμνές και φαίνονται έτσι καφέ, φαίνεται αρκετά ομαλά για να μπορέσουμε να περάσουμε και ίσως να κατέβουμε από την άλλη μεριά εκεί πέρα. Σαν να φαίνεται πως βγήκαμε στο σωστό μονοπάτι, ίσως να είναι από εδώ πέρα που ανεβαίνει στο πέρασμα Tizin Rugult, και από εκεί πίσω να είμαστε στο χωριό. Το σωστό μονοπάτι είναι εδώ από ό,τι φαίνεται, αλλά εμείς ήρθαμε από τα βουνά εδώ πάνω. Σκαρφαλώσαμε και ευτυχώς καταφέραμε να βγούμε εδώ. Ανεβαίνουμε στο πέρασμα, προσπαθούμε να φτάσουμε στην κορυφή στα 2.860 μέτρα, αλλά η Χριστίνα είναι ράκος, δεν της έχουν μείνει δυνάμεις μετά από τόσες ώρες ασταμάτητης πεζοπορίας, και έτσι πολύ αργά προχωράμε. Μας συνοδεύει και ένας μικρός βοσκός που έχει εδώ πάνω τα ζώα του. Σήμερα πετύχαμε πάλι τα δυο παλικάρια που συναντήσαμε χθες, που με τα δυο φορτωμένα γαϊδουράκια τους διασχίζουν το βουνό για να πάνε στα χωριά από την άλλη πλευρά του βουνού. Μόλις περάσαμε το χωριό Αμεζρή και εδώ πέρα έχει αλλάξει το τοπίο. Είναι πράσινο γύρω από το ποτάμι και βλέπουμε ότι υπάρχουν και πολλές καλλιέργειες χάρη στο νερό. Τα σπίτια εδώ είναι
φτιαγμένα από πέτρα, κάτι που είναι σπάνιο στο Μαρόκο. Η αρχιτεκτονική θυμίζει περισσότερο η Εμένη ή Αφγανιστάν. Βλέπουμε ότι είναι φτιαγμένα από πέτρα και λάσπη. Βέβαια, όπου πάει ο ηλεκτρισμός, η δορυφορική κεραία δεν λείπει. Tu es passé à Marrakech? On va à Marrakech. Okay, ready to reveal the big tagine. Huge tagine. Okay, let's see what there is inside. 2, 1, go! Whoa, yeah. Okay, don't speak too much. Ooh, let's see what we have inside. It is too much and it Chicken. looks incredible. With raisins. and Chicken onions. with raisins Yeah. and You onion. are killing me. Okay, I must stop filming. We must eat now. Βρισκόμαστε πολύ κοντά στα αμφισβητούμενα σύνορα μεταξύ Μαρόκου και Δυτικής Σαχάρας, στην πόλη Ταρφάγια. Αυτόν τον οικισμό τον ίδρυσε ένας Σκοτσέζος έμπορος, ο Ντόναλντ Μακέντζι, το 19ο αιώνα και έφτιαξε αυτό εδώ το κτίριο που τώρα είναι γνωστό ως Casa Mar, δηλαδή το σπίτι μέσα στη θάλασσα. Όταν έχει άποτη μπορεί να το επισκεφτεί κανείς. Βλέπετε είναι αρκετά μακριά από την πόλη, αλλά κάνει το τοπίο πολύ ιδιαίτερο. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμαστε από τον Μοχάμετ, ο οποίος μας έφερε στην κεντρική πλατεία για να γιορτάσουμε όλοι μαζί την Ισλαμική Πρωτοχρονιά.
Ταξιδεύουμε για 3 μέρες στις ατελείωτες ευθείες της Δυτικής Σαχάρας, έχοντας καλύψει πάνω από 1000 χιλιόμετρα, οπότε λίγη γυμναστική εν κινήσει κάνει καλό. Μετά από 45 καταπληκτικές μέρες και 6.037 ξέχαστα χιλιόμετρα στο Μαρόκο και τη Δυτική Σαχάρα, κατευθυνόμαστε προς τα σύνορα με τη Μαυριτανία.